Καλησπέρα, ονομάζομαι Τζίπας Κωνσταντίνος και αυτό το βίντεο αποτελεί μια εργασία για το μάθημα επεξεργασίας ομιλίας και ήχου του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Το πρόγραμμα το οποίο επέλεξα να ασχοληθώ είναι το Cool Edit Pro, η 2.1 version συγκεκριμένα, και χωρίς καθυστερούμε πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά έχουμε μερικά μενού στο πάνω μέρος που έχουν να κάνουν με το φάκελο, με το Edit, με το View, τα εφέ, τις πηγές, Options και Help Center, αλλά πάμε κατευθείαν στα βασικά. Λοιπόν, στην αρχή βλέπουμε ότι υπάρχει το Record button. Παρ' όλα αυτά στο Cool Edit Pro δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε να γράφουμε απευθείας. Θα δούμε ότι αν πατήσουμε το Record button δεν γίνεται απολύτως τίποτα. Πρέπει να έρθουμε στο κανάλι, εδώ πέρα είναι τα κανάλια, όπως βλέπουμε, έχει πάρα πολλά κανάλια. Πρέπει να έρθουμε στο συγκεκριμένο κανάλι, να πατήσουμε το R και τότε θα δούμε ότι ξεκινάει να ηχογραφεί. Να κάνουμε ένα καλύτερο τεστ. Επιλέγοντας το με κλικ και πατώντας delete διαγράφουμε το κομμάτι που θέλουμε και με επιλογή μπορούμε να διαγράψουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. 1-2 τεστ. Αν συνεχίσουμε την ηχογράφηση θα δούμε ότι συνεχίζει στο υπόλοιπο κομμάτι, επειδή προφανώς το R είναι πατημένο σε αυτό το channel. Πατήσουμε delete και αν ξαναπατήσουμε το R σημαίνει ότι αυτό το κομμάτι είναι έτοιμο και δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Εδώ βέβαια έχουμε τα κλασικά κουμπιά play, όπου γίνεται η αναπαραγωγή του συγκεκριμένου ήχου ή όλων των καναλιών. 1-2 τεστ. Με την παύση προφανώς σταματάει να παίζει ηχογράφηση και ο γερσός πηγαίνει στην αρχή. Με το pause πλήκτρο θα δούμε ότι γίνεται pause η ηχογράφηση και ο γερσός σταματάει ακριβώς εκεί πέρα που σταμάτησε και ξαναπαντώντας το πλήκτρο συνεχίζει. 1-2 τεστ. Πατώντας το stop ξανά σταματάει η αναπαραγωγή. Με το κουμπί play to end το αρχείο θα ξεκινήσει να παίζει από την αρχή μέχρι το τέλος. 1-2 τεστ. Ο λόγος που δεν σταματάει είναι επειδή το τέλος είναι στα 30 δευτερόλεπτα. Οπότε να το κάνουμε για παράδειγμα 0-3. 1-2 τεστ. Βλέπουμε στο τρίτο δευτερόλεπτο σταματάει και πηγαίνει από την αρχή. Με την επιλογή play looped θα δούμε ότι το κομμάτι παίζει μέχρι το τέλος και ξαναρχίζει από την αρχή. 1-2 τεστ. 1-2 τεστ. Και προφανώς με τα υπόλοιπα κουμπιά, με το fast forward πηγαίνουμε πιο μπροστά, πίσω, στο τέλος και στην αρχή. Αυτό όσον αφορά αυτό το κομμάτι του προγράμματος. Στη συνέχεια, όσον αφορά αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, μπορούμε να δούμε ότι μπορούμε να κάνουμε zoom στις γραμμές με αυτά τα δύο κουμπιά και μπορούμε για την καλύτερη χρήση ηχογράφησης να κάνουμε zoom στο κομμάτι των καναλιών. Στη συνέχεια θα ασχοληθούμε με το channel αυτό καθεαυτό. Έχουμε το κουμπί R, το οποίο όπως εξηγήσαμε γίνεται ηχογράφηση, το κουμπί S όπου η ηχογράφηση παίζει solo, δηλαδή αν έχουμε και ένα άλλο κομμάτι γραμμένο θα παίξει μόνο αυτό το οποίο έχουμε επιλέξει το S, και το M που στην ουσία κάνει mute αυτό το κομμάτι. Στην επιλογή V μπορούμε να επιλέξουμε να ανεβάσουμε ένταση κρατώντας το αριστερό κλικ και σέρνοντας προς τα πάνω ή προς τα κάτω για να χαμηλώσουμε την ένταση, και στο pan μπορούμε να δούμε πάλι με τον ίδιο τρόπο κρατώντας το αριστερό κλικ να ακούγεται πιο πολύ από το δεξί ή το αριστερό ακουστικό. Θα δούμε την επιλογή FX όπου χρησιμοποιείται για να προσθεθούν εφέ. Θα πάμε ας πούμε στο Delay Effects, πάμε Full Reverb, θα πατήσουμε Add, Apply, OK, και θα δούμε ότι η ηχογράφησή μας έχει πλέον Reverb. 1-2 test. Στη συνέχεια με αυτό το πάνω το πλήκτρο μπορούμε να μπούμε στο Edit View όπου μπορούμε να κόψουμε αυτό το κομμάτι, μπορούμε να το διαγράψουμε και μπορούμε να κάνουμε τα λεγόμενα noise reductions με μερικές επιλογές και διάφορα άλλα. Κάτι που αξίζει να αναφερθεί είναι ότι κρατώντας πατημένο το δεξί κλικ μπορούμε να μεταφέρουμε το κάθε κομμάτι οπουδήποτε επιθυμούμε και κάνοντας επιλογές και πατώντας απλά delete μπορούμε να κόψουμε ένα μέρος της ηχογράφησης. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι σε πολλά προγράμματα αυτό εδώ πέρα θα γινόταν ένα. Θα συνέχιζε δηλαδή η ηχογράφηση χωρίς να υπάρχει το κενό. Στο Cool Edit όμως αυτό δεν συμβαίνει. Αυτές ήταν μερικές από τις βασικές λειτουργίες του Cool Edit Pro όσον αφορά την επεξεργασία ομιλίας και ήχου. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.